Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς θανάτου και της φθοράς ως έσωσεν εαυτόν εκδέδοκος το θανάτο την φθοράν και θάνατο μου φύση κατασχεθήσα παρθένε δυσόπισον τον Κύριο σου και Υιόν της εχθρών κακουργίας μερίσαστε. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς επίσταμε και φρουράν ασφαλέστα την παρθένε των πειρασμών διαλύουσαν όχλων και πυρίας δαιμόνων ελάβνουσαν και δέομαι διαπαντός εκφθοράς των παθών μου ρηστήνε με. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι ως καταφύγεις και κτήμεθα και ψυχών σε παντέλη σωτηρίαν και πλατισμόν εν τες θλίψες η κόρη και το φωτί σου αΐ αγαλόμεθα ο δέσποινα καίνη ημάς των παθών και κινδύνων διάσωσον και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν νυν ασθένων κατάκειμεν και ουκ στην ίασις της αρκή μου αληθεόν και σωτήρα του κόσμου και τον λύτηρα των όσων χύσασα σου δέομαι της αγαθής εκφθοράς.